Και να συνεχίσουμε, σπίτια και εξοχικά ανταλλάσσουν τον τελευταίο καιρό πολλοί Έλληνες σε μια προσπάθεια να κάνουν οικονομικές διακοπές. Η μέθοδος είναι αρκετά διαδεδομένη στο εξωτερικό εδώ και χρόνια, ενώ στην Ελλάδα δειλά-δειλά όλο ένα και περισσότεροι αποφασίζουν να φιλοξενηθούν και να φιλοξενήσουν ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Ονειρεύεστε ότι χαλαρώνετε σε ένα παραδοσιακό σαλέ στην Αυστρία? Ψηφίζετε ρομαντικές διακοπές στο Παρίσι ή μήπως θα προτιμούσατε να κάνετε τις βουτιές σας στη Σαντορίνη? Για τους περισσότερους Έλληνες, κάθε μία από τις παραπάνω επιλογές μοιάζει με άπιαστο όνειρο, ειδικά εν μέσω κρίσης. Κι όμως το όνειρο μπορεί να γίνει εύκολα και σχεδόν ανέξοδα πραγματικότητα με τη μέθοδο της ανταλλαγής σπιτιών και εξοχικών, ενός εναλλακτικού τρόπου διακοπών που κερδίζει διαρκώς έδαφος και στη χώρα μας. Έχουμε έρθει στο Λονδίνο εδώ και 3 μέρες με την ανταλλαγή σπιτιών. Ναι, αντίστοιχα είναι ταυτόχρονη ανταλλαγή αυτή τη φορά. Η οικογένεια του στο σπίτι που μένουμε είναι στο δικό μας σπίτι στην Ελλάδα και εμείς ήρθαμε εδώ στο δικό του. Εγώ βρήκα ένα κατάλογο στο σπίτι με οδηγίες δικές της νοικοκυράς για τις ηλεκτρικές συσκευές, για το πώς λειτουργούν τα πράγματα στο σπίτι όλα. Και εγώ αντίστοιχα στο δικό μου άφησα πάλι έναν κατάλογο με σημειώσεις. Άνθρωποι άγνωστοι μεταξύ τους οποίους ενώνει η κοινή επιθυμία να δοκιμάσουν εντελώς διαφορετικούς τρόπους ζωής, να γνωρίσουν νέες κουλτούρες και διαφορετικά μέρη και να κάνουν φθηνές διακοπές με την οικογένειά τους, έρχονται σε επαφή και ανταλλάσσουν το σπίτι ή την εξοχική τους κατοικία με άλλο κατάλημα σε κάποια χώρα του εξωτερικού ή σε έναν ελκυστικό προορισμό εντός Ελλάδος. Έχουμε κάνει 18 ανταλλαγές μέσα σε 2,5 χρόνια. Είναι πολύ ενδιαφέρον τρόπος διακοπών. Έχουμε πάει Σουηδία, Φιλανδία, Βέλγιο, Εδιμβούργο, Λονδίνο, Γαλλία, Σικελία, Σαρδινία, Νίκαια. Είναι μια συνδρομή των 60 ευρώ το χρόνο. Μέχρι στιγμής οι εγγεγραμμένες οικογένειες στην Ελλάδα είναι περίπου 100, αλλά ο αριθμός συνεχώς αυξάνεται. Αυτό που έχουν να κάνουν οι ενδιαφερόμενοι είναι να καταχωρήσουν στο site φωτογραφίες του σπιτιού τους, να δώσουν κάποιες πληροφορίες και να πληρώσουν τη συνδρομή. Εάν θέλεις, μπορείς να κάνεις και τη συμφωνία, μπορούν να σου παραχωρήσουν και το αυτοκίνητό τους αν έχουν αυτή τη δυνατότητα. Ποδήλατα. Εκτός από τις ανταλλαγές σπιτιών, τον τελευταίο καιρό έχει αρχίσει να γίνεται μόδα και η ανταλλαγή εξοχικών. Ο Γιάννης Μιλονάκης είναι ιδρυτής του site ανταλλαγήεξοχικών.gr, το οποίο φέρνει σε επαφή Έλληνες που θέλουν να ανταλλάξουν εξοχικές κατοικίες. Περίπου γύρω στα 30 με 40 άτομα έχουν κάνει αυτή τη στιγμή ανταλλαγή. Το καλοκαίρι στα νησιά και στα παράκτια μέρη και το χειμώνα μπορεί να κάνεις ανταλλαγή στα βουνά. Η νέα μόδα είναι απόρρια της συρρίκνωσης του εισοδήματος των ελληνικών νοικοκυριών, ωστόσο στο εξωτερικό εφαρμόζεται εδώ και πολλά χρόνια.